Τελικά ο Παναγιωτίδης ήταν ο Αλβέρτης, πέρασε, έκανε τη σέντρα, ο Μιχόπουλος στα συνεννοησία, πήγε να γίνει το λάθος εκεί. Ο Αλβέρτης εκτέλεσε στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά, πέρασε ο Μιχόπουλος, δυστυχώς Στασιόπουλος δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα, έχουμε κόρνερ. Και τώρα πάλι ο Τέπιτς. Βελής. Ο Χρήστος Βελής ψάχνει ένα στήριγμα, πέρασε η μπάλα για τον Αλβέρτη, Αλβέρτης με τον περνάει έξω, καπλασάρι και 1-0 στο Βύρωνα. Από τον Αλβέρτη, ο Μιχάλης Αλβέρτης πέρασε και τον τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ, τον Μιχόπουλο, από την ωραία παλιά που πήρε. Πλάσαρε και άνοιξε το σκορ στο Βύρωνα. Σιδηρόπουλος έφυγε, η παλιά του πολύ ωραία για τον Βελίνα, ο Βελής καταδιώκεται την περιοχή στον Αντώνα, τον κόβει τελευταία στιγμή, ο Αλβέρτης προλαβαίνει την μπάλα πριν αυτή περάσει έξω, κάνει και ένα γύρισμα, διώχνει ξανά ο Αντώνας, Βελής δεν κάνει καλό κοντρόλ, Κουρτσέγια. Γκουλτζος ανοίγει το Βελής, πετάει την μπάλα, παίζεται λέει ο επόπτης, ο Βελής ανοίγει, βγαίνει ο Μιχόπουλος, τον περνάει ο Βελής, είναι κενή αιστεία, Βελής βγήκε από την περιοχή. Γυρίζει προς τα πίσω, το σούτ που γίνεται από Κρούι πάνω στη γραμμή, μια εισήγηση από τους παίκτες του ΠΑΟΚ, το σούτ που γίνεται από τον Τασιόπουλο. Σέντρα τον Τουρσουνίδη, στην περιοχή ο Άλεξιτς, στριφογυρίζει, κάνει ένα γύρισμα εκεί, διώχνουν οι παίκτες του Αθηναϊκού. Ο Τουρσουνίδης τώρα θέλει να περάσει, να κάνει μόνο την προσπάθεια, ανοίγει για τον Άλεξιτς, αυτός γυρίζει την μπάλα. Παραπονιούνται οι παίκτες του ΠΑΟΚ ότι η μπάλα βρήκε στο χέρι του Αναστασίου, εκεί όμως λέει παίζεται. Εκτέλεσε ο Τουρσουνίδης, ο Τσαλουχίδης στη φάση για την κεφαλιά. Η μπάλα έφτασε στον Αντώνα, θέλει να πιάσει το σούτ, έπεσε εκεί ο Αναστασίου πάνω του, δεν τα κατάφερε. Αντώνας, ο Καπετανόπουλος τώρα τη σέντρα, η κεφαλιά, ο Τσαλουχίδης προγεννής Δίας, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και ισοφαρίζει. Ξαναβλέπετε τη φάση, πολύ ωραία σέντρα του Καπετανόπουλου, ο Κλιώτας βγαίνει, η μπάλα φτάνει στον Τζαλουχίδη που χάνει στην αρχή το κοντρόλ, αλλά στη συνέχεια προκαινής εστίας, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, ισοφαρίζει η ομάδα του Δικεφάλου. Καπετανόπουλος για τον ΠΑΟΚ που δείχνει μεταμορφωμένος, η παλιά του πολύ ωραία για τον Αντώνα, η σέντρα για τον Ζουμπούλη, κεφαλιά, πάλι ο Τουρσουνίδης κάνει πολύ ωραία αλλαγή παιχνιδιού για τον Αντώνα. Να και ο Καπετανόπουλος δίπλα του. Αντώνας ζυγίζει, κάνει ένα σούτ, ο Πλιώτας με υπερένταση σε κόρνερ, ωραία φάση για τον ΠΑΟΚ. Ντάμπιτς θέλει να πέρασε η παλιά, ο Ντάμπιτς πέρασε ωραία για τον Αλβέρτη, Αλβέρτης με τον Μιχόπουλο, τελευταία στιγμή δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Προωθούνται η σέντρα για τον Κακλαμάνο, όχι για τον Ντάμπιτς, ο Χάβος κόβει. Μπήκε ο Βελής στη φάση, κερδίζει δυνατά. Πάντα Βελής έτοιμος να βγάλει τη σέντρα, δεν καλεί πάνω στο Χάβο, Αντώνας απομακρύνει, νέο λάθος Αναστασίου. Ντάμπιτς, τρώνει για τον Αλβέρτη, φέρνει την μπάλα στο αριστερό, κάνει το σούτ, εκπληκτική απόκριση του Μιχόπουλου, νέο σούτ από τον Κακλαμάνο, 2-1 στο Βύρωνα. Ξανά η φάση, πολύ ωραία πάσα του Ντάμπιτς, ο Αλβέρτης φέρνει την μπάλα στο αριστερό, κάνει ένα πολύ δυνατό σούτ, ο Μιχόπουλος αποκρούει, η μπάλα φτάνει στον Κακλαμάνο, πιάνει ένα αριστερό ξερό σούτ, ευνηδιάζει την άμυνα του ΠΑΟΚ και γράφει το Αθηναϊκός ΠΑΟΚ 2.